Το πρώτο vlog ξεκινάει κάπως έτσι. Ετοιμαζόμαστε να φύγουμε για Θεσσαλονίκη. Τα μωρά έχουν μπει στο μάξι, τα πράγματα έχουν μπει στο μάξι. Η Μαριλίνα έχει πάει να φέρει κάτι τελευταία. Κουβαλήτρια. Μου είναι παράξενο ότι κάνω vlog. Δεν το έχω κάνει ποτέ μας. Ενώ κάνω τόσα χρόνια YouTube, δεν έχω κάνει ποτέ vlogs. Ελπίζω να σας αρέσουν, για να δούμε. Αλλά το σίγουρο είναι ότι θα είμαι τελείως χαλαρός. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ το τι θα φανεί, το να είναι τέλειο το αποτέλεσμα κτλ. Δεν θα είμαι ψήρας σε αυτό το κανάλι. Τερία, όλα καλά? Σίγουρα. Πες ναι. Κάνουμε μια γρήγορη στάση για καφεδάκι και αναχωρούμε. Πήραμε τα καφεδάκια, ξέχασα τα νερά και ξαναπάω. Τι να κάνω. Λοιπόν, θα τα έπαιρνα κανονικά από το Μικέλ. Αλλά ξεχάστηκα, πλήρωσα και έτσι αναγκαστικά έπρεπε μετά να πάω στο σούπερ μάρκετ γιατί τρεπόμουν να πω. Τώρα, ξανά θέλω και νερά και τέτοια. Και έρχομαι στο σούπερ μάρκετ γιατί είναι άλλο στο ταμείο και δεν με ξέρετε. Εδώ είμαστε. Στο φθηνό. Βίκος, μάλλον, ξέρω εγώ, δεν είναι sponsor. Θα κουβαλάω. Άλλη φορά να μην ξεχνάω. Για καλό ήταν τελικά, γιατί αντί να πληρώσω 2 ευρώ για 4 νεράκια, πλήρωσα 67 λεπτά, κάτι τέτοιο. Οπότε ναι, συμφέρει. Όλα καλά. Τώρα φεύγουμε, επιτέλους. Η έξοδος προς Λαμία πάντα μα πάντα έχει κίνηση, δεν ξέρω κι εγώ από πόσο πίσω. Δηλαδή μπορεί να περιμένεις 15 λεπτά σε καλή περίπτωση. Το 15 λεπτά είναι καλή περίπτωση να περιμένεις. Μπορεί να περιμένεις και μισή ώρα, δεν ξέρω τι φάση. Ναι, ακόμα εδώ είμαστε. Τα βλέπετε. Κολλημένοι. Είναι λίγο παράξενο πως για να αποκτήσεις υπομονή πρέπει να κάνεις υπομονή. Έχουν περάσει 20 λεπτά, 5, δεν ξέρω τι φάση. Η Πορφύρια έχει αρχίσει και διαμαρτύρεται όπως ακούτε. Με έχει κάψει ο ήλιος για τα καλά. Είναι λες και κάνω ηλιοθεραπεία και δεν με παίρνει να μαυρίσω άλλο όπως καταλαβαίνετε. Μετά από λίγο ξεκολλήσαμε επιτέλους. Περιμέναμε τουλάχιστον 40 λεπτά εκεί πέρα. Αλλά δόξα τω Θεώ, το ταξίδι μας συνεχίστηκε χωρίς ιδιαίτερη κίνηση όπως βλέπετε. Κάναμε μια σύντομη στάση και αλλάξαμε θέση για να οδηγήσει και για το Μαριλένα να εξυπηρετήσω και εγώ λίγο. Εντάξει, αντί να κοιτάζω το φακό, κοιτάζω από εδώ. Ελπίζω να μην είναι πολύ ενοχλητικό, δεν ξέρω. Πείτε μου στα σχόλια. Γενικά είμαι άσχετος από vlogs όπως καταλαβαίνετε. Κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Ρε εσείς, κάθε φορά που κάνω στάση μετά από οδήγηση δεν έχει καμία σχέση αυτό το τέτομα, δηλαδή είναι το καλύτερο είδος του τεντώματος πιστεύω. Δηλαδή τα πόδια λες, αχ, αυτό, κάνε αυτή την κίνηση εδώ, αχ, εδώ, αυτό είναι. Και απλά νιώθεις άλλος άνθρωπος, δεν ξέρω τι φάση. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, θέλω να μου πείτε ειλικρινή γνώμη για τα vlogs. Δηλαδή, τι μπορώ να βελτιώσω έτσι ώστε να γίνει καλύτερο. Δηλαδή, δεν είναι ότι θέλω να γίνω νούμερο 1 vlogger, αλλά θέλω να είναι και ευχάριστο παράλληλα για εσάς, να το απολαμβάνετε. Έρχεται. Δείτε πλάνο. Θα βρήκες εύκολα τα νερά. Και μια φωτακιά και την νεκταρία. Εντάξει, δικαιολογεί το μισάωρο που άργησε. Όχι πλάκα. Πλησιάζουμε, έχουμε ακόμα δρόμο, αλλά σε καμία ωρίτσα και κάτι θα είμαστε εκεί. Επιτέλους, είναι κουραστικά αυτά τα ταξίδια. Το μόνο που σε παρηγορεί είναι ο προορισμός. Θα είμαι με ωραία παρέα, με καλούς φίλους, θα περάσουμε ωραία. Οπότε έτσι λίγο ξεχνιέσαι με αυτό. Όπως βλέπετε για τον ήλιο, έχει αρχίσει και απογευματιάζει. Θα τα πούμε όταν φτάσουμε Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στη Θεσσαλονίκη. Άφησα τη Μαριλένα έτσι μέσα στον πανικό και δεν πάω στο σπίτι. Θα δείτε σε ποιο σπίτι θα μένουμε. Αλλά τώρα είμαι μόνος μου και έχω μια ειδική αποστολή. Θα μάθετε σε λιγάκι, μην ακούνετε. Τι σε λιγάκι δηλαδή, στο επόμενο πλάνο μάλλον. Μαντέψτε ποιος ξέχασε την κάμερά του στο αυτοκίνητό του και αναγκάστηκε να τραβήξει αυτό το πλάνο με το κινητό του για να έχετε ένα αποδεικτικό στοιχείο σχετικά με το τι έκανε. Ναι, εγώ. Ο Δημήτρης, γνωστός και ως DK, δεν ξέρω πώς το ξέρετε, σιγά το παρακατιάνω τώρα εκεί πέρα. Τέλος πάντων, με κάλεσε να δω έναν αγώνα στον οποίο έπαιζε η ομάδα του, η Team DK, και ο ίδιος προφανώς. Τέτοιες ευκαιρίες δεν μ' αρέσει να χάνω, οπότε πήγα και απόλαυσα τον αγώνα, τον οποίο και κέρδισαν. Λοιπόν, επέστρεψα.
σπίτι. Δεν πιάνουν αυτό το σπίτι, σας θυμίζει κάτι? Τι γίνεται? Vloggάρω εδώ με την παρέα. Και να πω ότι η νύχτα έκλεισε με φαγητό και ξεκούραση, τα οποία ξέχασα βέβαια να βιντεοσκοπήσω. Ναι, είμαι ο χειρότερος vlogger, συγγνώμη. Καλημέρα. Ο μηχανοπλάνο, χωρίς λόγο. Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Μπράβο στο παλικάρι, τα λέει ωραία. Μπράβο. Πολύ καλός, πολύ καλός. Το είδα και εγώ live. Live. Εσένα live να βλέπεις αυτό live. Κάνε γεια σου. Στείλει φυλάκι. Μπράβο το μόνο. Γρήγορα 5. Γρήγορα για την κάμερα. Α, για την κάμερα το κάνει. Κόλλα ένα. Εδώ κόλλα ένα. Μπαλαλαλα. Α, τι ωραία που γράφει. Όλα καλά. Χάλια πλάνα. Δεν πειράζει. Όσο πιο κοντά πας, τόσο πιο ωραίος γίνεσαι. Τόσο πιο ωραίος. Πάμε! Είπα να σε κάνω πιο ωραία. Πάμε βόλτα. Μεταρία πάμε βόλτα. Οπ, θα γούρω στο πόδι. Δείξε πως τρέχεις. Πα. Καλή, πιάστε την. Πιάστε την. Η μέρα ξεκινάει με καφεδάκι. Φάγαμε πρωινό από την Αλεξάνδρα, χεράκια της. Και πήγαμε για Creator Shop, όπου έρχονται φοβερά πραγματάκια, θα δείτε πολύ σύντομα. Μαριλένα, ανυπομονείς να πας στο Creator Shop? Έχεις ξαναπάει? Ποτέ. Εσύ είναι Νεταρία? Εντάξει, πήγαμε, φτάσαμε. Δεν ήρθα. Σιως. Ταν. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά, Χαίρομαι πολύ. Γιώργος. Βάσκα, χάρηκα. Και μπαίνουμε παιδιά στα αρχιτεκτικά. Τι χαμός, τι ωραία. Και αφού μπήκαμε μέσα, ο Πάνος πήρε κατευθείαν αγκαλιά την Πορφυρία και πήγε να μας δείξει τα νέα σχέδια. Όπα της. Παιδιά, έχω ενθουσιαστεί. Αυτό είναι πολύ ωραίο λόγο, καινούριο, μας έκανες... Ναι, ήταν κάτι καινούργιο. κάτι special. Πω, μου αρέσει πάρα πολύ. Γνώμη πάνω. Πολύ ωραίο, πολύ clean και το χρυσαφί έτσι φαίνεται πολύ όμορφο. Και με το κεντητό και όλα, νομίζω ότι αναδεικνύεται. Αναδεικνύεται πάρα πολύ. Τώρα εδώ είναι η μεγάλη τέτοια, μεγάλη απόφαση. Ωραία φίλε. Τι θα γίνει. Κοίτα, το μπλε φαίνεται πολύ ωραία. Αυτή είναι η αλήθεια. Και εγώ έτσι πιστεύω. Δηλαδή μπλε με χρυσό είναι golden, ρε φίλε. Φαίνεται πολύ ωραίο. Έχεις μαύρο και καλά. Όντως έχεις μαύρη ζακέτα, μπορεί να έχεις ένα μπλε φούτι. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και θα φαίνεται να κάνει ωραίο κοντράστ. Έχει και πίσω. Έχουμε και πίσω, σωστά. Για κάτσε λίγο. Όλο, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, ναι. Πω. Αυτό είναι το μοβ. Είναι το χρώμα σου κάπου, σου ταιριάζει, σου Ναι, αρέσει. είναι δηλαδή εδώ στο... Ναι, το χρησιμοποιείς. Βέβαια, εντάξει, αυτό είναι πολύ πιο ανοιχτό σαν χρώμα. Αυτό πάει για τη Μαριλένα δώρο. Οπότε έχουμε αυτό, το μπλε και το μαύρο. Ναι. Νομίζω όμως ότι καλύτερα το μπλε μου φαίνεται. Όχι, με το χρυσαφί Και εδώ, ταιριάζει ρε εσύ, 100%. Ναι, ρε. Νομίζω καταλήγουμε στο μπλε, παιδιά. Αλήθεια, τόσο γρήγορη απόφαση. Το μαύρο είναι τέλειο και σου ταιριάζει. Αυτό. Πολύ ανοιχτό, πολύ ανοιχτό. Δηλαδή, εκεί ίσως στις... Όρια πιο δύσκολο. Ναι, όχι, αυτό όχι, δεν είναι. Το άλλο το μόβ αυτό δηλαδή εδώ. Υπάρχει και αυτό το μοβ, αλλά πάλι. Σε αυτό το χρώμα, αυτό το χρώματάκι εδώ πέρα. Εδώ μεταξύ, τώρα ξεκινώ το vlog, να ξέρεις. Α, ναι. Τελείως άσχετος, τελείως χαλαρά, ούτε με νοιάζει να βγει. Ποια είναι, η action. 5. Την πήρα κατευθείαν, λέω αφού. Εγώ δεν την πήρα. Την είχα βάλει στο καλάθι μου, αλλά δεν είχα την τέτοια. Αλλά πρέπει να είναι τέλεια. Περιμένω να δω το vlog. Εγκρίνω κάμερα. Εγκρίνω. Άμα γκρίνω πάνω, εντάξει. Κοίτα, εγώ λέω αφού θα πάρω τώρα που θα πάρω και θέλω να το ξεκινήσω λίγο με τα vlogs, ας πάρω την 5. Λοιπόν, έχουμε για φωτογράφηση, οπότε παίρνουμε την τελική απόφαση και φεύγουμε για φωτογράφηση. Φτιάξου. Τι να φτιάχτω, εδώ δεν βλέπεις πως είμαστε. Σε όλα τα vlog κάνω εγώ φωτογραφίες. Τα λένε, τα κάνει όλα αυτός. Με τον καλύτερο φωτογράφο. Ό,τι χρειάζεται εδώ. Τι είπα τι.
Ωραία. Ναι, χαρά είμαστε. Thumbnail, νάτος. Η νέα GoPro, η νέα ωραίο. DJI, sorry. Με τους ανταγωνιστές τώρα, πέρα να μην μπλέξουμε. Μαριλένα, πώς φαίνεται το φούτερ? Πάρα πολύ. Εγκρίνεις? Νεκταρία, σ' αρέσει? Ναι. Σίγουρα? Μετά την έγκριση της νεκταρίας ξεκινήσαμε τη φωτογράφηση, τόσο για το φούτερ όσο και για τη ζακέτα. Εγώ τα αγάπησα υπερβολικά πολύ, ελπίζω να τα αγαπήσετε και εσείς το ίδιο. Τελειώσαμε τη φωτογράφηση, πήγε εξαιρετικά, αγαπώ και το φούτερ και τη ζακέτα πάρα πολύ και ανυπομονώ να σας δω να τα φοράτε. Και της Αλεξάνδρας εξαιρετικά. Τρελάθηκα. Προσωπικά μου άρεσε το ροζάκι. Όχι για μένα, δεν θα το φοράγα, μην παρεξηγηθώ. Αλλά πολύ ωραίο, πραγματικά. Ωραίο και όλο, πολύ καλό, πολύ καλό. Και το σκουφάκι εξαιρετικό, έτσι. Να τα λέμε και αυτά, Μην μου πείτε ότι έχετε κουραστεί. Βασικά πεινάω. Α, πεινάτε. Εσύ πεινάς, Νεκταρία? Α, μάλιστα. Κρίστη, πεινάς? Πεινάω λίγο. Άμα κερνάς, πεινάω πολύ. Α, εντάξει. Ωραία, θα κεράσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για όλα. Κάτσε ξανά. Ήτανε... Έτσι. Λοιπόν, συγγνώμη, εντάξει, εδώ. Άστο, δεν είναι για μένα αυτά. Όχι. Χαιρετούμε. Τα λέμε. Φιλάκια. Γεια σας, Πάνο. Τα λέμε. Πάντα. Πάντα. Works every time που λένε. Έτσι. Φύγαμε. Καλή συνέχεια στις διακοπές σας στη Θεσσαλονίκη, λοιπόν. Φεύγουμε για το κέντρο της Θεσσαλονίκης, όπου θα πάμε στον Άγιο Δημήτριο να προσκυνήσουμε σίγουρα. Και τώρα θα δούμε τι θα παιχτεί. Κάνα φαγητάκι, κάνα γλυκάκι. Είναι και νηστεία βέβαια σήμερα, Τετάρτη. Λοιπόν, φύγαμε. Έτοιμες? Θα είναι έτοιμες. Σίγουρα? Ναι. Είμαι άθλιος vlogger. Τι εννοώ με αυτό? Πήγαμε στον Άγιο Δημήτριο, προσκυνήσαμε. Προφανώς δεν ήθελα να πάρω την κάμερα στο ναό, δεν βρήκα λόγο. Αλλά ήθελα να την πάρω μετά στη βόλτα που κάναμε στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Και την ξέχασα στο αμάξι. Ναι, οπότε δεν έβγαλα τίποτα, γυρίσαμε και βγάζω ξανά εδώ πέρα. Περάσαμε ωραία ωστόσο. Πήγαμε στην πλατεία Αριστοτέλους, φάγαμε κάστανα και κάτι νηστίσιμα σαντουιτσάκια από ένα φούρνο. Να με συγχωρείτε τώρα, ας πούμε, που ξέχασα την κάμερα. Δεν είναι στις συνήθειες μου, δεν είναι το μυαλό μου, ας πούμε. Δεν έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία ότι γυρίζω την καθημερινότητά μου. Αλλά μ' αρέσει η διαδικασία λίγο έτσι. Το βλέπω και το χαίρομαι δηλαδή έτσι το. Και ελπίζω να σας αρέσουν και εσάς τα vlogs, δεν ξέρω. Ευχαριστώ και τα λέμε αύριο. Τσακμιά τώρα αυτή, δεν μπορώ γιατί τα χρονιές κάνω εδώ που κλείνω την κάμερα στο χέρι. Λοιπόν, να το κλείνω τώρα. Καλημέρα σε όλους, τι κάνετε? Τρίτη ημέρα σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Παρέα με την. Δεν μπορώ να δείξω τη Μαριλένα, παιδιά, αλλάζει πάνω στο μωρό. Έχουμε όμως εδώ πέρα μισό λεπτάκι, καθυστερούμε. Και. Άντε, βάλε την πάνω, τελείωνε. Εσένα περιμένουμε. Την Αλεξάνδρα. Τη Μαριλένα. Και πίσω εκεί πέρα. Το συνήθι ύποπτο. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει λοιπόν οπτάκια τώρα για το πρωινό. Φτιάχνει η Αλεξάνδρα. Θα πάμε για μπάσκετ με τον Δημήτρη. Θα παίξουμε λιγάκι, αλλά θέλουμε και ένα πλάνο για το προσπαθήσουμε να μην παρατηρήσει. Σήμερα έχει ξεκουράσει λίγο και το απόγευμα έχουμε συνάντηση με τα χαμίνια που είναι στην ουσία άτομα που έχουν κάνει συνδρομή στο κανάλι μου. Θα συναντηθούμε τώρα επειδή ήρθε στη Θεσσαλονίκη, είναι κάμπος από τη Θεσσαλονίκη και βρισκόμαστε έτσι. Αν είσαι μέλος και δεν είσαι σε αυτή τη συνάντηση, είναι επειδή δεν είσαι στο Discord server. Αυτό είναι τόσο απλό. Επίσης, να έχω βγάλει ένα σπιτάκι εδώ πέρα, αλλά δεν πειράζει. Γιατί στα vlogs θα είμαστε πιο άνετοι, είπαμε. Όπως και να έχει. Τα λέμε. The transition πάλι. Ήρθαμε για μπασκετάκι μαζί με τον κύριο εδώ πέρα με την ωραία μπλούζα. Airball ήτανε, δεν χρειάστηκε να το δείτε. Δημήτρη, είσαι έτοιμος για το challenge που πρέπει να κάνουμε? Ούτε challenge δεν είναι για μένα. Αχαχα. Λοιπόν, θα το δείτε, θα προσπάθησα να με βαρεθείς αυτό. Πάλι transition, δεν το πιστεύω. Υπάρχει τύχη στο μπάσκετ. Άμα θες να βάλεις μπρος το αυτοκίνητό σου, πρέπει να κάνεις το κλειδί έτσι. Άμα εσύ κάνεις το κλειδί από την άλλη μεριά, δεν θα παίρνει μπρος. Άμα το κάνεις έτσι, πάντα θα παίρνει μπρος. Πάντα θεωρητικά, άμα δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Το ίδιο πράγμα και στο μπάσκετ. Άμα βαράς πάντα σωστά, πάντα θα μπαίνει μπάλα. Εκτός αν υπάρχουν κάποιοι παράγοντες, π.χ. ο αμυντικός, που θα έρθει να σε μπλοκάρει και από εκεί που θα βαρούσεις έτσι, μπορεί να βαρέσεις έτσι ή έτσι ή έτσι. Οκ. Άρα, άμα πάντα βαράς στο ίδιο, με τον ίδιο τρόπο, πάντα θα μπαίνει. Ωραία, για ρίξε ένα τώρα. Νάτος. Απέδειξε τα δεδομένα. Αν δεν έμπαινε θα τον φέιλω, θα τον παρδεχτούμε. Ρίξαμε και οι δύο κάμποσες βολές για ζέσταμα
Και μετά από λίγο ήμασταν έτοιμοι για το challenge. Έτοιμοι. Στο περίπου. Ειδικά εγώ. Βασικά το challenge ήταν να βάλουμε ένα καλάθι από το κέντρο. Ο DK μετά από λίγες προσπάθειες το κατάφερε. Εγώ όμως με τίποτα. Παιδιά, το challenge πάει χάλια. Είναι για να καταλάβετε ότι πρέπει να βάλουμε και οι δύο βολή από το κέντρο. Ο DK την έχει βάλει, εγώ δεν την έχω βάλει. Και παλεύω τώρα πόση ώρα. Έχω υδρώσει, έχω κουραστεί, έχω λαγανιάσει. Έχω χάσει λίγο κάτω τώρα να ξεκουραστώ. Αλλά συνειδητοποιώ πόσα γίνουν στο σήμερα. Παλιά έπαιζα μπάσκετ full. Τρέξιμο έκανα, μονόζυγο έκανα, πόσες ασκήσεις εκεί κτλ. Τώρα εδώ δεν κάνω τίποτα. Με έχει φάει το YouTube. Είσαι με το vlog να μπω λίγο σε κίνηση. Οι αποτυχημένες προσπάθειες δυστυχώς συνεχίστηκαν για πολλή ώρα ακόμα και ήμουν έτοιμος να το παρατήσω. Δεν σας το κρύβω. Μετά από πάρα πολλές αποτυχημένες προσπάθειες κάνω ξανά πιάνο. Πω παιδιά, έχω πεθάνει απλά. Πολλές φορές λες να τα παρατήσω, γενικά όχι τώρα για ένα challenge. Για κάτι που έχεις ένα στόχο, θες να δυνατήσεις, θέλεις να πετύχεις, να ανέβεις ξέρω εγώ στην καριέρα σου, θες να εξελιχθείς τα πνευματικά σου. Έχεις ένα στόχο και εσύ λες τι νόημα έχει όλο αυτό, όλο στάσιμος νιώθω. Σιγά σιγά στην αρχή δεν πετύχαινε ούτε το ταμπλό. Γι' αυτό μια εξέλιξη δεν είναι. Δεν τυχαίνω το ταμπλό, ξέρω εγώ. Δεν τυχαίνω κανένα στεφάνι. Θα μπορούσε να είχε μπει με λίγη τύχη. Αλλά ναι, όσο εκεί. Δεν το πιστεύω ότι το λέω, αλλά η προσπάθεια άξιζε. Ναι, γιατί μετά από λίγες βολές ακόμα, επιτέλους μπήκε η ρημάδα η βολή. Τέλος καλό, όλα καλά. Πάει και αυτό το challenge. Στα ακόμα καλύτερα νέα τώρα, στο σπίτι μας περίμενε τέλειο φαγητό. Σολομός, ριζάκι, λάχανο, σαλατούλα από την Αλεξάνδρα. Παρεπτόντως, εξαιρετική μαγείρισα, Δημήτρη. Ναι, συμφωνεί. Φεύγουμε για τη συνάντηση που σας είπα, με τα χαμίνια. Θα πάμε σε μία καφετέρια που είναι ψιλοθεματική και λέγεται Doragons, αν δεν κάνω λάθος. Σημαντική προϋπόθεση να μην ξεχάσω την κάμερα στο μάξι. Α, θες αγκαλιά? Αυτά τραβάμε, έλα εδώ. Εν τω μεταξύ, πονάει το σώμα μου τόσο πολύ. Δεν φαντάζεστε. Από το μπάσκετ. Όλο μου το σώμα μου, μέση πονάει, τα πόδια πονάνε. Η αστράγαλη, το πέλμα, τα χέρια μου, οι αγκώνες, όλα. Θυσίες. Στη συνάντηση με τα χαμίνια πέρασα εξαιρετικά. Τα παιδιά είναι υπέροχα πραγματικά. Αλλά πέρα από τα παιδιά, ιδιαίτερη εντύπωση μου έκαναν όλα τα γλυκά τα οποία παραγγείλαμε, καθώς και τα σκηνικά, τα οποία χωρίζονται σε 3 διαφορετικούς κόσμους. Έχουμε Harry Potter, πειρατές, κυρίως της Καραϊβικής, και Aladdin. Δυστυχώς ο Αλαντίν ήταν στον έξω χώρο και εκείνη την ημέρα έχει λίγο κρύο, οπότε προτιμήσαμε να μην πάμε έξω. Αλλά αξίζει να σημειωθεί ότι η Νεκταρία ενθουσιάστηκε πάρα πολύ με το χαλί του Αλαντίν. Μάλλον δεν είναι αυτό που περίμενες αυτή τη στιγμή, γιατί είμαι στο στούντιο Αθήνα και συνειδητοποίησα ότι έχουν χαθεί τα αρχεία της 4ης ημέρας. Σοκάρομαι, ελπίζω να μην έχει γίνει με καμία άλλη μέρα αυτό. Αυτό εδώ πέρα παρεπτόντως είναι από την Πορφυρία, μπισκότα, δεν είναι κάτι. Και δυστυχώς πρέπει απλά να δείτε το μόνο αρχείο που υπάρχει, που είναι η σύνοψη της ημέρας. Μιλάω σαν να έχω τραβήξει το απόλυτο vlog σήμερα, τέλος πάντων, οκ. Θα το δείτε. Συγγνώμη. Σήμερα δεν κάναμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά ήταν ωραία. Ξεκουραστήκαμε. Φάγαμε ωραία, νηστίσιμα. Πήγαμε στον κόσμο. Σε σχέση με τη Αθήνα, δεν το θεωρώ κάτι super wow, κάτι εντυπωσιακό. Εντάξει, δεν εντυπωσιάστηκα. Ήταν 2-3 σημεία τα οποία σας έδειξα κιόλας στο βίντεο. Πήρα παπούτσια, αυτό δεν σας το έδειξα, ξέχασα. Βασικά, επειδή γενικά φοράω πιο πολύ αθλητικά παπούτσια, ήθελα να πάρω ένα κάπως πιο καλό παπούτσι, αλλά να μην ξεφεύγει από το στυλ μου. Και θα σας το δείξω, μάλλον αύριο, μεθαύριο, κάποια στιγμή σίγουρα. Κόλλαπετε με την κάμερα. Μπράβο. Καλημέρα. Σήμερα τα παιδιά έχουν πάει σε μια υποχρέωση που έχουν. Μείναμε εγώ, η Μαριλένα, η Νεκταρία και η Πορφυρία στο σπίτι τους. Έχω παράξενο αυτό. Το πρόγραμμα έχει σήμερα να πάμε σε ένα άλλο mall που έχει πάλι μια υποχρέωση ο Δημήτρης αυτή τη φορά. Και μάλλον θα πάμε μαζί έτσι για την παρέα. Να δούμε τώρα αν αυτό είναι καλύτερο ή χειρότερο. Λέει η Αλεξάνδρα ότι είναι χειρότερο. Δεν ξέρω πόσο χειρότερο μπορεί να πάει. Όχι πλάκα. Εδώ για κάποιο λόγο άρχισα να μακρηγορώ πάρα πολύ
και να λέω ουσιαστικά ότι θέλω να ξεκινήσω να κάνω το μοντάζ για το vlog αυτό που βλέπετε. Ναι, δεν το ξεκίνησα ποτέ. Και επίσης να λέω ότι θέλω να γνωριστούμε καλύτερα μέσα από αυτό το κανάλι. Που ναι, αυτός είναι ο σκοπός αυτού του καναλιού. Να γνωριστούμε καλύτερα, να δείτε πώς είμαι πίσω από τις κάμερες. Με βλέπετε να έχω συναισθήματα πέρα από το είμαι ένας παρουσιαστής, ξέρω εγώ, που παρουσιάζω μια ιδέα. Τα λέω τώρα από voice over για να μην σας φάω πάρα πολύ χρόνο. Ναι, μίλησα περίπου 2-3 λεπτά. Επίσης, την ώρα που πήγαμε να φύγουμε για το mall, είδαμε αυτό που μας σόκαρε. Παιδιά, δείτε εδώ. Αρουραίος και γάτα. Μάλιστα η γάτα πήγε να πειράξει τώρα τον Αρουραίο, δεν το πρόλαβα στην κάμερα. Και ο Αρουραίος την έδιωξε. Στο mall τώρα, ο Γρηγόρης Ταρναότογλου παρουσίαζε έναν διαγωνισμό με toast και είχε καλέσει τον DK για να είναι κριτής σε αυτόν τον διαγωνισμό. Οπότε και εμείς πήγαμε για τη συμπαράσταση εκεί πέρα. Ωστόσο, η συγκεκριμένη μέρα έκλεισε λίγο περίεργα. Είχαμε κάποιες ευχάριστες αλλά και κάποιες δυσάρεστες εκπλήξεις, τις οποίες ναι, κλασικά ξέχασα να βιντεοσκοπήσω. Ναι, ζητώ συγγνώμη γι' αυτό, αλλά θα βελτιωθώ. Αλήθεια το λέω, εντάξει. Στα επόμενα vlogs γίνουμε πολύ καλύτερος, να ξέρετε. Σήμερα περάσαμε σχετικά ωραία. Γνώρισα πολλούς από εσάς στο mall και γνώρισα τον Γρηγόρη τον Ταρναότογλου. Επίσης γνώρισα τον Ορεινή Μέλισσα, με τον οποίο έχουμε μιλήσει πολλές φορές στο Χάρη, αλλά δεν είχαμε συναντηθεί ποτέ από κοντά. Και χάρηκα που τον γνώρισα, πολύ καλό παιδί. Και επίσης γνώρισα και τον Θοδωρή τον Βαθιώτη, τον οποίο τον είχα πετύχει κάποιες φορές στο TikTok, αλλά δεν τον ήξερα ότι είχαμε μιλήσει. Ήρθε κάτι που χάλασε λίγο την ημέρα, γυρνώντας από το mall, το οποίο να πούμε ότι δεν ήταν και κάτι τρελό. Εντάξει, ένα τυπικό μολάκι που είχε διάφορα μαγαζιά, βέβαια ήταν outlet. Έγινε όμως μια στραβή. Καθώς γυρνούσαμε, βλέπουμε ξαφνικά να βγάζει το αμάξι. Έχει καπνούς, υδρατμούς μάλλον υδρατμοί. Βλέπουμε κάτι να βγαίνει από το αμάξι, τέλος πάντων. Δόξα τω Θεώ, υπήρχε μια θέση πάρκινγκ ακριβώς δίπλα εκεί που έγινε αυτό. Και βάζω το αμάξι. Βλέπω από κάτω ότι είχε γεμίσει νερά. Μάλλον αυτό σημαίνει ότι χάλασε το ψυγείο. Άσχετος είμαι από αυτοκίνητα και τέτοια, δεν έχω εμπειρία. Και έτσι κι αλλιώς οδηγάω εδώ και 2 χρόνια, κοντά 2,5 ξέρω. Τέλος πάντων, πρώτη φορά μου συνέβαινε κάτι τέτοιο. Μια φορά έπαθα λάστιχο. Και αυτό είναι το δεύτερο πρόβλημα που έβγαλε ποτέ το αμάξι μου. Το άφησα στην άκρη και ήρθε η μαμά της Αλεξάνδρας και ο μπαμπάς της. Να είναι καλοί άνθρωποι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μας πήραν από εκεί, μας έφεραν εδώ. Το αμάξι το άφησα εκεί πέρα για να το πάρει οδική βοήθεια τη Δευτέρα και να το πάει στο συνεργείο κατευθείαν και να μην έχουμε πέρα δόθε. Δόξα τω Θεώ που έγινε σε εκείνη τη φάση και όχι σε κάποια άλλη χειρότερη τύπου σε ένα ταξίδι. Ελπίζω να μην κοστίζει και πολύ αυτή η ζημιά. Αλλά δόξα τω Θεώ που είναι όλα εντάξει, θα μπορούσε να έχει γίνει κανένα μπαμ, ξέρω εγώ. Αυτό ήταν λίγο το αρνητικό της ημέρας και ξέχασα τελείως πάνω στον πανικό μας να βγάλω οποιοδήποτε πλάνο και κτλ. Αύριο έχουμε εκκλησία το πρωί. Ίσως πάμε μια σύντομη εκδρομή μετά με τα παιδιά. Τώρα με τα που χάλασε και το αμάξι είναι λίγο πιο δύσκολο, θα το βρούμε όμως. Και το απόγευμα έχω κάτι που ανυπομονώ πάρα πολύ. Θα πάω σε ένα κατηχητικό, στον Άγιο Παντελεήμονα της Καλαμαριάς. Όλο το κανονίζαμε, όλο δεν μπορούσαμε. Επιτέλους θα καταφέρνουμε. Πρώτο Θεός, αύριο το απόγευμα θα πάω και ανυπομονώ πάρα πολύ. Αυτά τα λέμε αύριο. Πήγαμε εκκλησία, φάγαμε σκουλάκια, αυτά δεν τα έβαλα στο vlog. Πάμε να προσκυνήσουμε στην Ιερά Μονή Αγίου Θεολόγου, στη Σουρωτή. Δημήτρη, είσαι ξαναπάει? Εγώ πρώτη φορά πάω. Θα δω μήπως βγάλω και εκεί πέρα κανένα πλάνο, αν το θυμηθώ. Να με συγχωρείτε που ξεχνάω να βιντεοσκοπώ για διάφορα και απλά σας τα λέω μετά, όπως με την εκκλησία και την πόλη. Οι μπουγάτες παιδιά στη Θεσσαλονίκη, να πω και αυτό, είναι κορυφαίες. Και δυστυχώς στην Αθήνα έχουμε μόνο με κρέμα, δηλαδή πρέπει να βρεις συγκεκριμένο μπουγάτσι πολύ οξύο, βασιάτικο. Πέρα από την πλάκα, παιδιά, δεν ξέρω γιατί υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός. Πρέπει η μπουγάτσα με κιμά και η μπουγάτσα με τυρί να έρθει και στην Αθήνα οπωσδήποτε. Βέβαια, θα παχύνουμε κι άλλο, δεν μας παίρνει, οπότε ναι. Ίσως να είναι καλύτερα έτσι. Όπως και να έχει, με το δοκιμακί να φτάσαμε στην Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου για να προσκυνήσουμε τον τάφο του Αγίου Παϊσίου. Τώρα μην με βρίσετε, αλλά εδώ νομίζω ότι τραβούσα κανονικά πλάνα, αλλά ήταν τελικά slow motion, τώρα το βλέπω κι εγώ. Φαίνεται λίγο όλα πιο επικά, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, επόμενο πλάνο. Παιδιά, ακυρώ και αυτό το πλάνο στο slow motion. Όπως βλέπετε έχει ουρά. Συγγνώμη, τώρα για συνευρικό και στο voiceover. Ναι, οκ, εντάξει. Ελπίζω έστω ένα να μην είναι, ξέρω, όλα slow motion τα έβγαλα. Και τα slow motion δεν έχουν και ήχο. Τι να πω. Οκ. Λοιπόν,
Καλά, νέα παιδιά. Το επόμενο πλάνο είναι φυσιολογικό. Πάλι την ουρά σας δείχνω, δεν έχει σημασία αυτό. Όπως και να έχει, λογικά όλα τα πλάνα θα είναι φυσιολογικά από εδώ και πέρα. Ναι, εντάξει, τώρα τα κοντινά στα πρόσωπά τους, ναι, τα κάνω έτσι αλλιώς. Σε όλους. Κι εγώ, να με. Γιταρία. Εν τω μεταξύ ξέχασα ότι εδώ δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα με ήχο, οπότε πάλι voice-over θα κάνουμε. Περιμέναμε κάπως η ώρα στην ουρά, είχε αρκετό κόσμο, όχι κάτι τρελό, κανένα 20 λεπτό κάπου εκεί περιμέναμε. Δόξα τω Θεώ, προσκυνήσαμε, μεγάλη ευλογία. Ο Άγιος Παΐσιος είναι από τους αγαπημένους μου Αγίους, είναι εξαιρετικός. Αν διαβάσετε τα βιβλία του, θα ωφεληθείτε σίγουρα πάρα πολύ. Λυκούμι. Α, μάλιστα. Μετά το προσκύνημα πήγαμε στην Καλαμαριά για φαγητό και τα παιδιά μας αφήσανε το ναό που είχαμε την επίσκεψη στο κατηχητικό. Έγινε χαμός, δεν του περίμενα με τίποτα. Τι χαμός γίνεται εδώ. Δεν το περίμενα με τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάω σωστά την παρουσίαση και... Να περάσω λίγο. Είσαι καλά. Σίγουρα. Ειλικρινά το λέω, όταν θα γεράσω αυτά θα έχω να θυμάμαι μόνο. Τέτοιες στιγμές που είναι μαζική η αγάπη σας, ο ενθουσιασμός σας, δεν συγκρίνεται με τίποτα αυτό, παιδιά, δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Είναι πολύ ιδιαίτερο αυτό το συναίσθημα, μακάρι να μπορούσατε να καταλάβετε πώς νιώθω. Επίσης να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και σε όλους εκεί στο ναό, και σε εσάς τα παιδιά εννοείται, και στους γονείς, και σε όλους τους κατηχητές και τον πατέρα Θεόδωρο. Στην Καλαμαριά ο Άγιος Παντελεήμονας θα είναι στέκει, δηλαδή άμα ξαναανέβω δεν υπάρχει περίπτωση να μην περάσω. Εννοείται. Όλοι οι άνθρωποι ήταν γεμάτοι αγάπη, καλοσύνη, ήταν μοναδικό. Πίσω στο σπίτι τώρα είχαμε μια πολύ τρελή εμπειρία. Ξαναείδα το πλάνο και γι' αυτό γελάω. Θα καταλάβετε. Πάμε να επιχειρήσουμε να ξυπνήσουμε τον Δημήτρη. Με τους καινούριους Neverlander τρόπους. Ουσιαστικά αυτό που είχα πει στην Αλεξάνδρα ήταν ότι εάν πει σε κάποιον κάτι ακαταλαβίστικο, είτε είναι στεναχωρημένος είτε κοιμάται, ο εγκέφαλος του μπερδεύεται, προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει και ξυπνάει. Αλλά δεν πήγε ακριβώς όπως θα θέλαμε. Δημήτρη, έλα. Απόπειρα νούμερο 2. Να είσαι συγκεντρωμένη στο στόχο σου. Ναι. Σοβαρή. Δημήτρη, ένα μαμούδι. Τι είπες, άρα μου? Περπατάει ξυπόλυτα. Αυτό είναι απόπειρα νούμερο 3. Έλα, σοβαρέψου, πάμε. Πάρε μια βαθιά να σας πάμε. Δημήτρη, ένα μαμούθ πήγε να ανάψει το τζάκι μας. Ναι, μπορείς να το σβήσεις. Σβήσει το τζάκι. Ο Δημήτρης σε καμία περίπτωση δεν ξύπνησε, ωστόσο εμείς περάσαμε υπέροχα. Και μου αρέσει που το έβγαλα σε vlog και θα μπορώ να το βλέπω όποτε θέλω και να γελάω. Καλημέρα, είμαστε εδώ μαζί με τον DK. Χαίρετε. Καλά το πας. Είναι να το έχεις. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ που έχει μείνει το αμάξι. Είναι εκεί απέναντι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Και περιμένουμε την οδική βοήθεια για να το πάμε στο συνεργείο. Ψέματα, παιδιά, όλα για το vlog το κάνει, ρε, για να έχει τίτλο για το βίντεο. Καταστράφηκε το αμάξι μου. Λοιπόν, να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και δημόσια στον Δημήτρη, ο οποίος δεν θέλει τίποτα για αντάλλαγμα, έτσι. Είπαμε θα τα πούμε μετά. Βάλε την PayPal μου στα σχόλια για να έτσι. Λοιπόν, εδώ κάτω στην περιγραφή.
Λοιπόν, ευχαριστώ Δημήτρη. Τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Θα μου το χρωστάζει για το υπόλοιπο τη ζωή σου. Αυτό ακριβώς. Μετά από μία ώρα, ακόμα περιμένουμε. Μόνο μία ώρα πέρασε. Και λίγο παραπάνω. Αλλά είμαστε στο μάξι μας αυτή τη φορά και περιμένουμε να έρθει η ειδική βοήθεια. Είναι καθοδόν, είναι πολύ κοντά, πρέπει να είναι γύρω στα 5 λεπτά, 10, κάτι τέτοιο. Μετά από λίγο ακόμα επιτέλους η ειδική βοήθεια έφτασε. Το παιδί ήταν πολύ εξυπηρετικό. Έβαλε το αμάξι πάνω σε αυτά τα σίδερα, το ασφάλισε, το έδεσε, δεν ξέρω κι εγώ τι έκανε τέλος πάντων. Και φύγαμε για την Καλαμαριά όπου ήταν το συνεργείο. Μόλις φτάσαμε στο συνεργείο, πάμε να παραλάβουμε το αμάξι για να το βάλουμε μέσα στο συνεργείο. Δόξα τω Θεώ δεν υπήρχε τελικά πρόβλημα στο ψυγείο, απλά είχε ανοίξει ένα σωλήνας και έτσι δεν πήγαινε το ψυκτικό υγρό στον κινητήρα. Πολύ μικρότερη ζημιά από ό,τι περίμενα, επισκευάστηκε αμέσως και ήμασταν έτοιμοι για ταξίδι. Α, και δείτε εδώ φιγούρα που έκανα όσο περιμέναμε. Φιγούρα παρκουρίστηκε. Πάντα το ήξερα ότι το είχες. Το ήξερα. Δεν το είχα. Μπερδεύτηκε. Λοιπόν, το αμάξι επιτέλους είναι έτοιμο, δόξα τω Θεώ, και έχουμε και ταξιδάκι μετά, έτσι. Φύγαμε στα γρήγορα. Επιστρέψαμε σπίτι και φάγαμε κοτόπουλο με πατάτες στο φούρνο. 5 νόστιμο, Αλεξάνδρα. Εγώ εδώ ιδιοφυΐα ανοίγω το φούρνο και για τη μούρη μου θολώνει η κάμερα κτλ. Οκ. Κάτι τρέχει στα γύφτικα, να πούμε. Μόλις αναχωρήσαμε από τη Θεσσαλονίκη και πάμε για Καβάλα. Είναι ο αδερφός μου εκεί πέρα, θα τον συναντήσετε κι εσείς, φαντάζομαι στο vlog. Οδηγάει η Μαριλένα, η εξάσκηση. Γεια. Ο καιρός είναι καλός, έχουμε περίπου μια μισή ώρα δρομής ακόμα. Τα μωρά είναι λιγάκι ανήσυχα, ωστόσο ευελπιστούμε να έχουμε ένα ήρεμο και παραπιστικό ταξίδι. Φτάσαμε Καβάλα, επιτέλους. Φτάσαμε στην Καβάλα. Από εδώ ο αδερφός μου. Ξέρετε. Εγώ. Η Μαριλένα, Προφυρία. Η Νεκταρία είναι λιγότερο παλιά εδώ πέρα με το θείο της. Η νύχτα έκλεισε ευχάριστα με πολύ καλή παρέα, ταινία και επιτραπέζιο. Παίξαμε το Αρχιτέκτονες, 7 θαύματα Αρχιτέκτονες, κάπως έτσι λέγεται, το οποίο μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον και την επόμενη μέρα το αγόρασα κι εγώ. Καλημέρα σε όλους. Ακόμα μια μέρα στην Καβάλα αυτή τη φορά. Και παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε τι υπέροχη θέα έχει το σπίτι που νοικιάζει ο αδερφός μου εδώ πέρα. Λοιπόν, έλα Νεκταρία. Είστε έτοιμοι? Απίστευτο. Δείτε. Καλά, Νεκταρία. Είναι κοντά ρε φίλε, δεν έχεις απλά το βλέπω μακριά. Είμαι εδώ, μπορώ να ακουμπήσει τη θάλασσα σχεδόν. Σου αρέσει εδώ? Παιδιά, αυτό που δεν είχα προσέξει πριν, επειδή ήρθαμε νύχτα, δεν το είδα καθόλου αυτό χθες. Από εδώ ας πούμε αυτό το ψιλοκατάλαβα ότι υπάρχει, ωραία. Αυτό εδώ πέρα δεν το κατάλαβα και μου φαίνεται πανέμορφο. Τόσο ωραία βράχια. Πω. Απίστευτο. Εν τω μεταξύ ένιωθα ότι θα έχει τρομερό κρύο, αλλά έχει ζέστη. Και είναι, λέω, αυτή η περίοδος που βγαίνεις έξω και δεν ξέρεις πώς να ντυθείς. Πρέπει να είσαι μισός καλοκαιρινός, μισός χειμερινός. Στον ήλιο έχει άπειρη ζέστη, στη σκιά άπειρο κρύο. Εν τω μεταξύ ένας Εκεί πέρα, μάλλον δεν φαίνεται καν, δεν πειράζει, κάνει μπάνιο όμως. τρελό. Λοιπόν, αρχικά είναι πανέμορφη Καβάλα. Ζηλεύω όσο να είναι εδώ πέρα. Δεν θα έμεινα μόνο και μόνο λόγω απόστασης, είναι αρκετά μακριά δηλαδή. Αλλά να το βλέπεις το κάθε πρωί, ξέρω εγώ, αξίζει νομίζω. Και εδώ είναι οι καμάρες, νομίζω, έτσι το λένε. Καμάρες, δεν ξέρω γιατί το πάει έτσι. Καμάρες. Επίσης να ζητήσω συγγνώμη για τα πλάνα που φαίνομαι σκοτεινός, δηλαδή είναι από πίσω μου ο ήλιος. Εδώ δείτε πως καλύτερα, αλλά τι να κάνω, από εδώ με βολεύει γιατί κρατάω το καρότσι εδώ με την Νεκταρία. Μαριλένα από πίσω με την Πορφυρία, μια χαρά. Πάμε τώρα σε ένα φούρνο που είπε ο αδερφός μου ότι είναι πολύ καλός. Για να δούμε τι θα έχει. Και καμάρες από κοντά. Εννοείται ότι θα περάσουμε από κάτω, πρέπει να είναι ωραίο. Δεν ξέρω γιατί είναι ωραίο, αλλά είναι. Πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραία. Επιτέλους, πες το δρόμο.
Εννοώ λίγο πιο μεγάλο. Φτάσαμε στο φούρνο, είχε πολύ ωραίες επιλογές. Τον προτείνω, δεν θυμάμαι το όνομά του, αλλά νομίζω ότι άρχισε από φι. Αυτό. Άμα σας βοήθησα. Στη συνέχεια πήγαμε σε ένα κατάστημα που λέγεται Ναρλής και έχει τέλεια προϊόντα. Εδώ με βλέπετε να σαχλαμαρίζω με το Master Sword, γιατί πρόσφατα κόλλησα με το Zelda. Αλλά πέρα από αυτό, τι να σας λέω, είχε τα πάντα. Παράδεισος για κάθε Disney fan, αν με ρωτάτε. Δείτε, ας πούμε, εδώ πόσα Funko Pop με Disney έχει. Frozen, Peter Pan, πριγκίπισσες, Ρομπέν των Δασών, Βασιλιάς των Λιονταριών. Χαμός. Και σας δείχνω μόνο τα Disney αυτή τη στιγμή, έτσι. Δεν μιλάμε τώρα για anime, Lord of the Rings, Harry Potter και δεν συμμαζεύεται. Είχε επίσης πολλές μικρές φιγουρίτσες, αλλά και, προσέξτε, υπέροχες πανέμορφες κούπες Disney. Ήθελα να τις πάρω όλες, μία και μία. Εντάξει, μου τράβηξε λίγο παραπάνω την προσοχή αυτή εδώ με το Peter Pan. Υπέροχες όλες πραγματικά, και οι 3D μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι κούπες. Και είχε και αμέτρητα προϊόντα Stitch. Δεν φαντάζεστε για πόσο μιλάμε. Βλέπετε σαν μπουάν, ξέρω, καλλιτικά, δεν ξέρω. Τα πάντα Stitch. Α, ναι, και αυτές εδώ τις τσάντες. Έχω πάρει 8, νομίζω, στη Μαριλένα, κάπου εκεί πρέπει να έχει. Όπως και να έχει, αφού σηκώσαμε το μισό μαγαζί, πήγαμε μια βόλτα στην πλατεία της Καβάλας. Άντε, μ' άρεσε να πέρασε το περιστέρι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ τι ώρα συντριβάνια. Γενικά όλη η Καβάλα μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή όσο έχω δει, που είναι αυτό το παραλιακό, ας πούμε, πιο πολύ. Έχω ακούσει ότι έχει πάρα πολλά σκαλιά και ότι συνδέεται όλη η πόλη με σκαλιά και μισό τα σκαλιά. Δεν είναι για μένα τα σκαλιά. Μισό λεπτό για να δω τα συντριβάνια θέλω. Γενικά μου αρέσουν πάντα τα συντριβάνια που χαζεύω. Και αυτά είναι πολύ ωραία, θεωρώ. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Τσεκάρω το. Αυτό, ας πούμε, εδώ είναι σαν να αιωρείται. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Σαν να πετάει. Και να γλαρώνει εδώ πέρα. Πού πας, φίλε? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Κάτσε. Ιερός Ναός Αγίου Νικολάου εδώ πέρα. Εδώ πέρα ήρθε ο Απόστολος Παύλος και έκανε κήρυγμα στη Καβάλα. Νομίζω τότε λεγόταν Νεάπολη, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Εντάξει, σωστά. Και εμφανίστηκε ένας Μακεδόνος που του είπε να κηρύξει και στην υπόλοιπη Μακεδονία. Εξού και αυτό εδώ το ψηφιδωτό. Πολύ ωραία, δόξα τω Θεώ. Επίσης αυτός ο ναός, δεν ξέρω αν παρατηρείτε την ιδιαίτερη αρχιτεκτονική που έχει, αλλά ήταν τζαμί κάποτε και έγινε μετά ορθόδοξος ναός. Ξαναπεράσαμε τις καμάρες, αυτή τη φορά για να πάμε σε ένα σπίτι που μας είχαν καλέσει για φαγητό, γιατί μετά από αυτό θα έπρεπε να γυρίσουμε στη Θεσσαλονίκη. Τώρα βρισκόμαστε στα στενά της Καβάλας, τα οποία έχουν πολλές ανεφόρες κατηφόρες, να τα λέμε και αυτά. Δεν είναι και ζωγράφου, το παλεύουν όμως, το παλεύουν. Είναι αρκετά ωραία, αρκετά γραφικά, γιατί κάποια σπίτια έχει πιο αρχοντικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Στέφανε, ωραία μπλούζα φοράς. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και εγώ δεν είναι διαφορά. Παιδιά, ακούστε ανέκδοτο. Θέλω να ανέβουμε σκάλες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν τα καρώσει κιόλας. Θα πάρεις την μηνυδαρία αγκαλιά. Ακούστε εδώ, ο πρόεδρος μιλάει, ο προπονητής. Λοιπόν, θα πάρεις την μηνυδαρία αγκαλιά με πολύ προσοχή να μην ξυπνήσει. Ωραία. Θα πάρω την προφυλή αγκαλιά με πολύ προσοχή να μην ξυπνήσει. Μάλιστα. Θα πάρω εγώ εσύ και τη Σάντα. Το καρότσι, Ναι. πολύ ψυχή να μην ξυπνήσει. Πήγαμε. Λοιπόν, ωραία. Τι κάνουμε? Θα πάρεις την μηνυδαρία αγκαλιά να μην ξυπνήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Χαμογελάστε για το vlog. Πώς πάει? Ωραίο, Easy. Ωραίο. Και εγώ με την βαρία. Η φιλοξενία για ακόμα μια φορά ήταν υπέροχη. Είχαμε λαζάνια, σαλάτες, μπουγιουρντί, εξαιρετικό, και γενικά όλα πεντανόστιμα. Και αφού φάγαμε, επιστρέφουμε στο σπίτι του Στέφανου για να μαζέψουμε τα πράγματά μας, να τα βάλουμε στο μάξι και να αναχωρήσουμε σιγά σιγά για Θεσσαλονίκη ξανά. Ήταν σύντομο το ταξίδι, όπως καταλαβαίνετε. Θα περάσουμε ξανά από το κατάστημα των Αρλής, γιατί πήραμε πολλά πράγματα και επειδή είμαστε με τα πόδια, λέμε ας τα αφήσουμε εδώ να τα πάρουμε μόλις ξανανοίξει το απόγευμα στις 6 και μήπως πάρουμε και τίποτα ακόμα. Θα σας δείξουμε πρώτα τι έχουμε πάρει. Κάποιο haul, κάτι, δεν ξέρω πώς θα λένε.
Σίγουρα πρέπει να γίνει και αυτό νομίζω. Επιστρέψαμε στο σπίτι και ρωτάω τον αδερφό μου αν εκεί απέναντι είναι η Θάσος. Και μου λέει όχι, δεν είναι η Θάσος. Είναι, προσέξτε, έτσι να περάσει το μάξι. Έφυγες. Λοιπόν, το Άγιο Όρος. Δεν ξέρω αν το εντοπίζει η κάμερα. Χρειάζεται να κάνω και λίγο zoom. Είναι εκεί, αχνοφαίνεται. Αλλά φοβερό. Έφυγε ο ήλιος τώρα, είναι εδώ μαγιστικά βεριά. Επί τη ευκαιρία όμως να σας δείξω στα γρήγορα και τη συλλογή του αδερφού μου. Εδώ, Κέφαλος Καβαλάρης, δεν ξέρω. Ο Αλήτης, το live action. Εδώ που είναι και τα λοιπά. Υπέροχο κομμάτι αν με ρωτάτε. Και αυτό. Και αυτά τα δύο. Εδώ, γενικά ο αδερφός μου βλέπει και πολύ άνιμε. Όπως καταλαβαίνετε, μάλλον. Και αυτό πολύ ωραίο κομμάτι. Και από τις καλύτερες φιγούρες. Μισό λεπτάκι τώρα εδώ. Δείτε. Κομματάρα. Δεν κάνει πολύ καλή εστίαση, δεν πειράζει. Αυτό εδώ είναι με μαγνητάκι. Στην ουσία μπορεί να το βγάλεις, αλλά είναι με μαγνητάκι, στέκεται και δεν πέφτει. Και αυτό εδώ πέρα κομματάρα. Έχεις χώνει για να δούμε. Απάπα. Όχι, εντάξει. Δείτε λίγο κι αυτό. Υπέροχο, έτσι. Τι έγινε εδώ! Α, ναι, είναι εδώ μέσα το κεφάλι του χαζούλη. Πρέπει να κολληθεί. Έσπασε. Πήραμε κάποια έξτρα pop για τον Δημήτρη, τον Τίκη. Δηλαδή, βάλαμε βιντεοκλήση, γιατί έχει αρκετά σπάνια εδώ πέρα. Και κάποια που δεν είχε, μας τα ζήτησε. Οπότε θα το πάμε κατά παραγγελία. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, μετά από αυτό αναχωρήσαμε για τη Θεσσαλονίκη. Γυρίσαμε στο σπίτι της Αλεξάνδρας και του Δημήτρη και άνοιξαμε τα πράγματα από το μαγαζί που πήγαμε, τον Αρλή. Και βρίσκω μέσα τα πράγματα αυτό εδώ πέρα, το οποίο μου το βάλανε δώρο. Και είναι ένας γρίφος, μια όχι ακριβώς puzzle. Πρέπει με τα χέρια σου να το λύσεις, να βγάλεις το σπαθί από εδώ. Για όσους δεν ξέρουν, αυτό είναι το σπαθί από το Zelda, με το οποίο σας είπα ότι έχω κολλήσει. Και είναι το Master Sword και πρέπει να το βγάλεις στο παιχνίδι. Για να το βγάλεις πρέπει να έχει φτάσει ένα επίπεδο δύναμης, ας πούμε, ο Link, ο πρωταγωνιστής του παιχνιδιού. Έχει ένα concept, δηλαδή ότι δεν βγαίνει το σπαθί. Και πρέπει να το λύσει αυτό το γρίφο. Είναι από τους πιο δύσκολους γρίφους, της εταιρείας δηλαδή που βγάζει γρίφους, τέτοια. Δεν ξέρω αν λέγονται γρίφους. Hazel νομίζω ότι τα λέει, όχι puzzle, Hazel. Και θέλω να το λύσω, αλλά δεν ξέρω πόσες ώρες θα μου πάρει. Εχθές, ας πούμε, επειδή το είχε και ο αδερφός μου, το πάλευα καμία ωρίτσα. Δεν. Όση ώρα και αν το πέδευα, παιδιά, δεν κατάφερα να το λύσω. Και αξίζει να σημειωθεί ότι ο DK το έλυσε μέσα σε 2 λεπτά. Δεν ξέρω πώς το έκανε. Εγώ, για να καταλάβετε, το έλυσα πριν κάτι μέρες. Και το λέω τώρα που είμαι Αθήνα, δηλαδή, έτσι. Έχουν περάσει κάμποσες εβδομάδες από τότε. Παιδιά, άνοιξα μόλις και τα υπόλοιπα και είδα ότι υπήρχε έξτρα και αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι ο Link από τη Zelda πάλι. Με το Master Sword δεν φαίνεται πολύ καλά. Δεν θέλω να το ανοίξω τώρα. Θέλω να το πάω σπίτι να το ανοίξω. Αλλά είναι τέλειο και ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι τιμή είναι αυτή, τόσο έκανε. Μου το κάνει δώρο. Τι να πω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν κρατήθηκα, το άνοιξα και το έφτιαξα. Και είναι ό,τι καλύτερο. Αρχικά να πω ότι έχει διάφορα χεράκια. Του αλλάζει το χέρι. Του αλλάζει το πρόσωπο αν θέλεις. Και τα μαλλιά. Προσέξτε. Εδώ είναι ο Link. Το σπαθί του. Η ασπίδα του. Είναι και καλά σε άλμα. Εγώ τον έχω φτιάξει έτσι. Μπορείς να το αλλάξεις την πόζα. Αυτό έδειχνε κιόλας από πίσω. Ότι μπορεί να το κάνεις διάφορες πόζες αν θέλεις. Έχω δει και άλλα τέτοια αντίστοιχα. Ας πούμε με τον πρίγκιπα Ιωάννη είχα δει ένα. Πρέπει να έχει ο Woody, κάποιο τέτοιο. Είναι λίγο ακριβό, το καταλαβαίνω. Δεν είναι κάτι που θα παίρνεις έτσι, ξέρω εγώ, ή θα ξεκινήσεις μια συλλογή με τέτοια. Αλλά προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ, δηλαδή το καταχάρηκα. Και ξαναευχαριστώ πάρα πολύ το κατάστημα Ναρλής που μου το έκανε δώρο απροειδοποίητα κιόλας. Πήρα ένα σωρό πράγματα. Βρήκα μέσα στην τσάντα και αυτό και το γρίφο που σας έδειξε προηγουμένως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε εδώ στο γυμναστήριο. Γεια σου φίλε. Έχει έρθει ένα παλικάρι εδώ. Το ξέρεις? Νομίζω γνωστός. Θα κάνει αυτά. Κάτι με never together, κάπως έτσι. Κάτι τέτοιο. Love forever, κάτι τέτοιο. Love forever. Γεια σας. Για μένα λέτε ρε. Neverlander. Πάμε μία τούμπα. Μια τούμπα, πάμε. Λοιπόν, δείτε τώρα εδώ τι θα κάνω.
Λοιπόν, το στενοφόρο να παίξω. Το 199 καλέστε λίγο. Λοιπόν, δείτε εδώ. Είναι πολύ απλό. Θέλει ύψος, θέλει ύψος. Εντάξει. Καλύτερα Disney. Το ξέρω. Άμα δεν μπορείς, γίνει YouTube. Πολύ καλή προσπάθεια. Μπράβο. Γεια σας παιδιά, Πέτσας εδώ. Έχω πει στο vlog subscribe. Έλα, back με την κάμερα στο χέρι. Πάμε. Λοιπόν, έχουν φύγει όλα τα παιδιά και τώρα θέλω να δοκιμάσω το εξής. Το έκανα πριν, αλλά όχι τέλεια. Να πέσω απλά στο κενό. Δηλαδή, να ξαπλώσω πίσω και λίγο το μυαλό δεν σε αφήνει να το κάνεις. Δεν ξέρω γιατί. Είναι σαν ένστικτο. Ωραία παιδιά. Ένιωσα ότι μου κόπηκε ανάσα. Χωρίς καμία υπερβολή. Λοιπόν, θα είναι δύσκολο να δει. Αλλά τρομακτικό. Εδώ ωραία άραξα, θα κοιμόμουν εδώ. Τρομακτικό γιατί είναι στο μυαλό σου κάτι. Νιώθει ότι πας να πεθάνεις, ξέρω εγώ. Ότι πέφτεις από τον όροφο και δεν μπορείς να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Και σου λέει κάνε κάτι γρήγορα. Ωραία φίλε, τέλειο. Και τώρα θα κάνω με την καμερούλα ένα front flip. Όχι, φοβάμαι τώρα χωρίς τη χέρια. Λοιπόν, πάμε ξανά. Θα κάνω απλά μια βουτιά, τι πειράζει. Τέλειο. Δεν ξέρω τι φάνηκε, αλλά μου αρέσει. Καλά είσαι φίλε. Καλά είμαι. Νομίζω. Παιδιά, τσεκάρτε εδώ. Δεν θα τα καταφέρω, αλλά να ξέρετε, στηρίζουμε στον τοίχο. Αλλά θυμάμαι τον Ηρακλή που έκανε κάτι αντίστοιχο με κουτάλι και αγώ στο στόμα. Τρελό. Ακραίο. Καλημέρα. Επιτέλους έφτασε η μέρα που θα φύγουμε. Αλεξάνδρα, χαίρεσαι? Επιτέλους, βέβαια. Εννοείται χαίρομαι. Τι λες τώρα? Ωραία, μισό λεπτό να μας πει ο Δημήτρης. Δημήτρη, μια τελευταία δήλωση. Γεια. Πρωινάκι από την Αλεξάνδρα. Μισό λεπτάκι να σας δείξω εδώ. Ομελέτα της κακιάς ώρας την έχουμε ονομάσει εμείς. Την έχουμε φάει 25 φορές. Όχι πλάκα. Και καφές από τον Μπρούνο που μας είπαν ότι είναι εδώ ανταγωνιστής του Μικέ και έχει αντιγράψει στη συνταγή. Ήταν δύο αδέρφια χωρίς κάτι τέτοιο. Αλλά είναι ωραίος καφές. Τρώμε και αναχωρούμε για Αθήνα. Είναι λίγο ανάμεικτα τα συναισθήματα. Δηλαδή, από τη μία θα χάσουμε τον Δημήτρη επιτέλους. Από την άλλη θα μας λείψουν τα φαγητά της Αλεξάνδρα. Εννοώ η Αλεξάνδρα. Κάνε για δουλειά να φύγουμε. Όχι στην κάμερα, βρέκι. Έτοιμη YouTuber. Και κάπως έτσι πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Περάσαμε πραγματικά υπέροχα. Από τις καλύτερες διακοπές που έχουμε κάνει νομίζω. Και γι' αυτό ευθύνεται πιστεύω η καλή παρέα. Όταν ταιριάζεις με τον άλλον, μιλάς την ίδια γλώσσα, επικοινωνείς την ίδια συχνότητα, τότε περνάς καλά. Ναι, αυτό πιστεύω. Πάλι ξέχασα να τα δείξω μέσα. Στην ουσία πήραμε ένα μπέργκερ εγώ, ένα κλαμπ σάντουιτς η Μαρλένα και κάτι κοτοπικές για την εταιρεία. Και νομίζω ότι δεν θα κάνουμε άλλη στάση. Περίπου 3 ώρες και κάτι μας μένουν για Αθήνα. Οπότε νομίζω ότι μπορεί να κλείσει αυτό το vlog. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Τσεκάρετε και αυτό εδώ άμα θέλετε. Τα λέμε, bye!